Οι περιοδίες μας αρέσουν, όπως έχετε καταλάβει, στον γκολ χωρίς σύνορα. Στις προηγούμενες εκπομπές είδαμε αθλητικές εκδηλώσεις από τις Πέτσες, από την Σκιάθο, από τη Χαλκιδική. Τώρα είναι η σειρά της Σαντορίνης. Το event Santorini Experience θα φιλοξενηθεί στο όμορφο νησί στις αρχές Οκτωβρίου. Αργεί λίγο ακόμα, αλλά θέλουμε να σας βάλουμε στο κλίμα. Η διοργάνωση που τράβηξε τα βλέμματα όλων των φίλων του αθλητισμού και χάρη σε μοναδικές στιγμές και συγκινήσεις σε επαγγελματίες και ερασιτέχνες αθλητές, επιστρέφει για δεύτερη συνεχή χρονιά στο γεμάτο ενέργεια ηφαιστειογενές νησί της Σαντορίνης το δεύτερο Σαββατοκύριακο του Οκτωβρίου. Οι εφετινές δράσεις του Santorini Experience περιλαμβάνουν τα αθλήματα της κολύμβησης και του τρεξίματος και πλέον η διοργάνωση τίθεται υπό την αιγίδα της Κολυμβητικής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Το πρόγραμμα της εφετινής διοργάνωσης περιλαμβάνει κολύμβηση ανοιχτής θαλάσσης από το ηφαίστειο στο παλιό λιμάνι των Θυρών. Την κολυμβητική διαδρομή έχει σχεδιάσει ο Ομοσπονδιακός Τεχνικός Κολύμβησης Νίκος Γέμελος, ενώ σπουδαία ονόματα της εθνικής μας ομάδας, όπως ο Ολυμπιονίκης και παγκόσμιος πρωταθλητής στην κολύμβηση ανοιχτής θαλάσσης Σπύρος Γιαννιώτης, η παγκόσμια πρωταθλήτρια Κέλη Αραούζου, μαζί με μια πλειάδα κορυφαίων αθλητών κολύμβησης, όπως οι Αντώνης Φωκαΐδης, Γιώργος Αρνιακός και Δημήτρης Νέγρης, θα λάβουν και εφέτος μέρος στο Santorini Experience. Σαν αθλητής και κολυμβητής το συναίσθημα ήταν μοναδικό, ανεπανάληπτο. Τα βαθιά νερά σε συνδυασμό με την καλντέρα που βλέπεις απέναντι και όπως είπα και με τις γεύσεις από αλάτι και θιάφι είναι μοναδικές. Όσο αφορά τον Οκτώβριο, θέλω να μας βρει όσο πιο ευτυχισμένους γίνεται από την απόδοσή μας στους Ολυμπιακούς και μακάρι να μπορέσουμε να κουβαλήσουμε μαζί μας ένα μετάλλιο Σαντορίνη και να το πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Αντίστοιχα, θα πραγματοποιηθούν ποικίλες διαδρομές τρεξίματος στο μαγικό μονοπάτι που ενώνει τη Νία με τα Φυρά με θέα την Καλντέρα. Τις διαδρομές έχει σχεδιάσει για εφέτος ο πρώην μαραθωνοδρόμος, κάτοχος της πανελλήνιας επίδοσης στην κλασική διαδρομή, Νίκος Πολιάς. Θα βάλουμε όλοι μας την εμπειρία και όλοι μας την προσπάθεια, έτσι ώστε οι δρομείς που θα λάβουν μέρος στα δρομικά events του Santorini Experience να απολαύσουν κάθε στιγμή, πριν από τον αγώνα, κατά τη διάρκεια και μετά, έτσι ώστε να ζήσουν μια μοναδική εμπειρία ζωής. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται και η σημερινή